καλωσορίζουμε σε ακόμα ένα βίντεό μας και όπως μπορείτε να δείτε μπροστά μου έχω σήμερα το ολοκαίνουργιο Oppo Find Ni 2 Flip, το νέο flippable της Oppo, το οποίο μόλις κατέφθασε στην ελληνική αγορά μέσω της Cosmote, και γι' αυτό έχουμε και την καρτούλα εδώ, αν και υποστηρίζει eSIM, μας έστειλε και η Cosmote την καρτούλα. Πάμε λοιπόν να δούμε το νέο flippable αυτό. Τα flippables έχουν αρχίσει να γίνονται όλο και πιο mainstream στην Ελλάδα. Τα foldables όχι τόσο, αλλά τα flippables τα βλέπουμε όλο και σε περισσότερα χέρια χρηστών που τα χρησιμοποιούν. Άλλωστε έχουν πολλοί διαστάσεις που παραπέμπουν σε τυπικό smartphone με λίγο μεγαλύτερο aspect ratio, αλλά είναι πολύ πιο εξυπηρετικά όταν τα διπλώνουμε και τα βάζουμε στην τσέπη μας, οπότε δεν μας κάνει εντύπωση που τα βλέπουμε να γίνονται η πρώτη επιλογή χρηστών σιγά σιγά. Στη συσκευασία θα βρείτε Super VOOC φορτιστή με Type-A έξοδο, ο οποίος είναι 67W. Θα βρείτε το καλωδιάκι για μεταφορά δεδομένων και φόρτιση USB-C σε USB-A. Και το ενδιαφέρον είναι ότι θα βρείτε και θήκη σιλικόνης διάφανη για το flippable αυτό, την οποία θα τη βάλουμε και πάνω στο κινητό για να δείτε πώς είναι. Δεν είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε, έχουμε ξαναδεί θήκη για flippable, αλλά πάντα έχει ενδιαφέρον να βλέπουμε. Εδώ είναι λοιπόν το flippable της Oppo. Η θήκη είναι 2-piece και είναι σκληρό πλαστικό, δεν είναι ιδιαίτερα εύκαμπτη και έτσι κουμπώνει εύκολα, αφήνοντας μόνο εκτεθειμένο αυτό εδώ το εξωτερικό κομμάτι του hinge, με πολύ όμορφο όμως σχεδιαστικά, με το λογότυπο της Oppo και αυτό το ωραίο παιχνίδισμα στο φως όπως μπορείτε να δείτε. Οπότε η θήκη είναι βολική και βοηθάει και προστατεύει την συσκευή, η οποία έχει πλαστικό πίσω μέρος, αλουμινένιο frame βέβαια, αλλά πλαστικό πίσω μέρος, το οποίο έχει πολύ ωραίο φινίρισμα, αίσθηση smooth, δεν είναι σαγρέ, αλλά έχει πολύ ποιοτική αίσθηση. Εδώ βλέπουμε τις δύο κάμερες ξεχωριστά η καθεμία, δεν έχουμε κάποιο κοινό module, και εδώ φυσικά είναι η πολύ μεγάλη εξωτερική οθόνη που είναι και το μεγαλύτερο ατού του flippable. Συνεργασία με τη Hasselblad τονίζεται στον τομέα των καμερών. Η συσκευή έχει πάχος 7,5 χιλιοστά όταν είναι σε έκταση και 16 χιλιοστά όταν είναι αναδιπλωμένη, με τις κάμερες να εξέχουν λίγο από το πίσω μέρος. Το βάρος δεν είναι μεγάλο στα 191 γραμμάρια, οπότε είναι αυτό που λέμε ότι μοιάζει πάρα πολύ με ένα τυπικό smartphone, απλά έχει λίγο πιο μεγάλο, πιο ψηλή οθόνη εντός εισαγωγικών, όμως το ότι διπλώνει είναι πάρα πολύ βολικό για πολλούς χρήστες. Όπως είπαμε, υποστηρίζεται και eSIM, αλλά είναι dual SIM το κινητό. Πάμε να πούμε λίγο περισσότερα για τα specs του. Τα bezels δεν είναι πολύ μικρά, αλλά είναι ομοιόμορφα τουλάχιστον σε πάχος γύρω-γύρω και δεν ενοχλούν. Foldable LTPO AMOLED panel λοιπόν, με 120Hz refresh rate για την συσκευή αυτή. Υποστηρίζει HDR10+, υποστηρίζει 1600 nits peak φωτεινότητας, αλλά και η HBM φωτεινότητα είναι αρκετά μεγάλη στα 1200 nits, 6,8 ιντσών με αυτό το μεγάλο 21:9 aspect ratio. Αλλά μην ξεχνάμε ότι έχουμε δει ακόμα και κανονικά smartphones, όχι foldables δηλαδή, με 21:9 ratio, οπότε δεν είναι κάτι το καινούριο. Είναι μια συσκευή που one-handed δεν είναι πολύ εύκολο λόγω του μέγεθος της οθόνης, αλλά και πάλι δεν είναι κάτι το ακραίο εννοώντας. Και έχουμε στο πίσω μέρος την AMOLED αυτή οθόνη, η οποία είναι αρκετά μεγάλη πλέον και βλέπουμε συνέχεια όλο και μεγαλύτερες. Είναι ένα trend που θα το δούμε το 2023 και το 2024, να δούμε μεγαλύτερες δευτερεύουσες οθόνες στο πίσω μέρος των flippables, η οποία έχει διαγώνιο 3,26 ιντσών, ανάλυση 382x720 pixels, καλύπτεται από Gorilla Glass 5 και το χρειάζεται εδώ που είναι, γιατί μπορεί να χτυπήσει, και έχει 900 nits peak φωτεινότητας, 800 nits HBM. Βλέπουμε λοιπόν τις δευτερεύουσες οθόνες των flippables σιγά σιγά να πλησιάζουν σε specs οθόνες smartphones, ακόμα και να τις ξεπερνάνε σε ορισμένες περιπτώσεις. Θα δούμε πώς λειτουργεί στη συνέχεια. Android 13 με Color OS 13, το interface της Oppo.
Να πούμε ότι η συσκευή είναι διαθέσιμη στην ελληνική αγορά μόνο σε μία έκδοση, 8 GB RAM, 256 GB αποθηκευτικού χώρου, εκ των οποίων βλέπετε πόσα είναι ελεύθερα μόλις την ενεργοποιήσετε. Δεν υπάρχει υποδοχή για microSD. Για τη RAM όμως μπορείτε να κάνετε επέκταση Virtual RAM μέχρι και στα 8, από τα 4 μέχρι και τα 8 GB αν το θέλετε. Οπότε δεν θα έχετε πρόβλημα εκεί και μπορεί να τρέξει φυσικά όσες εφαρμογές θέλετε παράλληλα. MediaTek Dimensity 9000 Plus. Δεν είναι το κορυφαίο, δεν είναι ναυαρχίδα της MediaTek, αλλά είναι ένα chipset υψηλών επιδόσεων στα 4 νανόμετρα με καλή θερμική συμπεριφορά, οπότε είναι αντάξιο της συσκευής. Άλλωστε τα Flippables δεν είναι ναυαρχίδες στην αιχμή της τεχνολογίας, είναι πολύ προηγμένα τεχνολογικά, αλλά συνήθως τα κορυφαία chipsets οι κατασκευαστές τα κρατάνε για τις πολύ high-end συσκευές τους. Οπότε και πάλι έχουμε ένα πολύ υψηλών επιδόσεων chipset, αλλά όχι το κορυφαίο όπως είναι το Dimensity 9200 για παράδειγμα, αλλά θα σας υπερκαλύψει σε κάθε περίπτωση. UFS 3.1 είναι ο αποθηκευτικός χώρος, να το πούμε αυτό γιατί δεν το αναφέραμε πριν. Πάμε να μιλήσουμε για την κάμερα στη συνεργασία της με την Hasselblad στον τομέα της κάμερας. Έχουμε λοιπόν δύο κάμερες. Άλλος ένας τομέας που τα Flippables δεν είναι ναυαρχίδες εντός εισαγωγικών, δεν θα δείτε φοβερούς τηλεφακούς, δεν θα δείτε απίστευτες δυνατότητες, θα δείτε όμως πολύ καλές wide και ultra wide κάμερες κατά κανόνα. 50 MP λοιπόν ο κύριος αισθητήρας με multi-directional face detection autofocus και διάφραγμα φακού 1.8 και έχουμε και μια 8 MP ultra wide κάμερα 112 μοιρών. Υποστηρίζεται HDR, υποστηρίζεται λήψη βίντεο 4K στα 30 fps και 1080p στα 240 fps και έχουμε και μια selfie κάμερα εδώ σε Hall Notch πάνω στην οθόνη, η οποία είναι 32 MP, αρκετά μεγάλος ο αισθητήρας με autofocus, υποστήριξη HDR και πανοράμα. Οπότε είναι κάμερες που θα καλύψουν άνετα την τυπική χρήση, δεν είναι οι κάμερες που θα σας προσφέρουν τις κορυφαίες λήψεις φωτογραφιών και βίντεο, αλλά είπαμε τα Flippables είναι ουσιαστικά high-end τηλέφωνα, αλλά σε flippable μορφή, σε ένα λίγο πιο λογικό κόστος. Στέρεο ηχεία, δεν έχουμε audio jack, στο κάτω μέρος βλέπετε την Type-C θύρα, το SIM tray, έξοδο ήχου, στο πλάι έχουμε το Power Lock button και το Volume button. Το Power Lock button είναι και αισθητήρας δακτυλικών αποτυπωμάτων ταυτόχρονα. Εδώ μπορείτε να δείτε κάποιες άλλες λεπτομέρειες για την κατασκευή. Το hinge μας προσφέρει καλή αίσθηση. Εδώ μπορείτε να δείτε περίπου μέχρι ποια γωνία θα μείνει ανοιχτή η συσκευή και από ποια γωνία και πέρα αρχίζει να φεύγει μόνη της. Εδώ ήταν το όριο. Και από πλευρά συνδεσιμότητας Wi-Fi 6 με Tri-Band Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3 με A2DP LE και aptX HD, τα πάντα από πλευράς γεωεντοπισμού, NFC με NFC, SIM, USB είναι Type-C 2 η θύρα, δεν είναι και αυτή η κορυφαία ταχύτητας, αλλά δεν πάβει να είναι ικανότατη για τους περισσότερους χρήστες. Εδώ μπορείτε να δείτε λοιπόν και την εξωτερική οθόνη πώς γυρνάει ανάλογα με το πώς γυρνάμε τη συσκευή και πόσο γρήγορα και smooth γίνεται αυτό. Να πούμε ότι εδώ νιώθουμε λίγο την οθόνη, νιώθουμε αυτό το σκαλοπατάκι περνώντας από την πλάτη της συσκευής στην οθόνη. Είναι ελάχιστα υπερυψωμένο το κρίσταλο, το Gorilla Glass 5. Εδώ θα δείτε πώς λειτουργεί λοιπόν. Μπορούμε να πάμε να χρησιμοποιήσουμε τα widgets όπου βλέπετε τον καιρό, βλέπετε τις δραστηριότητες σας στη φυσική δραστηριότητα, μπορείτε να ενεργοποιήσετε τις κάμερες. Εδώ με swipe down έχουμε quick toggles όπως έχουμε σε οποιοδήποτε smartphone, ακόμα και ο φακός εδώ που μόλις τον πατήσουμε ενεργοποιείται μετά από 3 δευτερόλεπτα για να μην σας τυφλώσει, κάτι έξυπνο αλλά αναμενόμενο. Και τα notifications με swipe up. Γενικά υπάρχουν widgets, θα υπάρξουν ακόμα περισσότερα, υπάρχουν θέσεις. Εδώ βλέπετε το calendar, εδώ βλέπετε κάποια timers που μπορείτε να έχετε, χρονοδιακόπτη. Γενικά όσο μεγαλώνει η οθόνη, μεγαλώνουν και οι επιλογές στο πόσες εφαρμογές μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε ένα τέτοιο μέγεθος και να υπάρξουν widgets για αυτές, αλλά φυσικά πρέπει να υπάρξουν και τα widgets, κάτι το οποίο θα γίνεται εν καιρό. Να πούμε επίσης ότι η συσκευή στην Ελλάδα θα είναι διαθέσιμη σε δύο χρώματα, στο μαύρο που κρατάω στα χέρια μου, Astral Black,
και στο Moonlit Purple, το mauve, που σίγουρα θα είναι πολύ όμορφο. Και κλείνουμε με την αυτονομία. 4.300 mAh η μπαταρία, που είναι καλή για μια τέτοια συσκευή. Μην ξεχνάμε ότι το Foldable έχει λιγότερο διαθέσιμο χώρο για την μπαταρία για πολλούς λόγους, και η οποία επαναφορτίζεται, όπως είπαμε, με τον φορτιστή που παρέχεται στη συσκευασία. Φτάνει το 50% σε 23 λεπτά σύμφωνα με την εταιρεία και υποστηρίζεται και ασύρματη αντίστροφη φόρτιση. Μπορείτε λοιπόν μέσω του Oppo Find Mi 2 Flip να επαναφορτίσετε μία άλλη συσκευή, αν το θέλετε. Ενσύρματα όμως, όχι ασύρματα, δεν υποστηρίζεται ασύρματη φόρτιση. Αυτό είναι λοιπόν το Oppo Find Mi 2 Flip, διαθέσιμο και στην ελληνική αγορά μέσω της Κοσμοτέ στα 999 ευρώ αυτή τη στιγμή. Subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο τεχνολογίας.